Με τη βοήθεια του Visual Code γράφουμε τον κώδικα URDF-Xacro για το ρομπότ. Μέσα στον κώδικα δηλώνουμε τα μέρη του ρομπότ, αφού κάθε μέλος του αποτελεί και ένα link, μία σύνδεση. Σε κάθε link δηλώνουμε τις φυσικές ιδιότητες του κάθε μέλους, όπως μέγεθος, σχήμα κτλ, τα λεγόμενα inertials του ρομπότ. Στη συνέχεια συνδέουμε τα μέλη παύλα links μεταξύ τους με συνδέσεις, joins. Κάθε σύνδεση μπορεί να είναι σταθερή, πρισματική, περιστροφική κτλ. Μέσα στον κώδικα έχω βάλει να κινείται ο κάθε τροχός με ένα transmission ο καθένας, το μοτέρ. Έβαλα να κινούνται τα δύο μέλη της αρπάγης, grip. Έβαλα το βραχείο να ανακινείται πρισματικά, ένα leader και μία κάμερα. Στη συνέχεια, για να δω αν οπτικοποιήθηκαν το τι κατασκεύασα, ανοίγω το τερματικό, terminal, και γράφω raw score. Στη συνέχεια, ανοίγω νέα καρτέλα και γράφω ROS launch, κενό, και γράφω robot, που αποτελεί το όνομα του πακέτου, και μέσα στο Catkin RO, όχι μέσα στο Catkin, μέσα στο πακέτο robot, το αρχείο RO κάτω παύλα rvs.launch με τις εντολές. Ακόμη, πληκτρολογώ model, άνω και κάτω τελεία, ίσον στελιάνα.zacro και πατώ enter όπου ανοίγει το RVs. Έπειτα γράφω, ή μάλλον καλύτερα ας δούμε τα μέλη του ρομπότ, που είναι ένα κάστερ, δύο τροχοί, μία κάμερα, ο βραχίωνας που περιέχει το leader στην κεφαλή, μία αρπάγη με δύο grips, βαγκάνες, και προσαρμόζουμε τα joints του caster αρχικά για να δούμε αν δουλεύει στην κατεύθυνση που θα το ορίσουμε. Έπειτα το δεξί τροχό, τον αριστερό, το βραχίωνα της αρπάγης, την αριστερή αρπάγη και τη δεξιά αρπάγη. Έπειτα πάμε σε νέα καρτέλα στο τερματικό, πληκτρολογούμε ROS launch, κενό, robot, κενό, RO κάτω παύλα gazebo, τελεία, launch, και πατάμε enter, όπου θα μας ανοίξει το ρομπότ μας στο gazebo, στο περιβάλλον του gazebo. Στη συνέχεια επιλέγουμε την εφαρμογή insert, την καρτέλα insert, πατάμε σπίτι, το έχουμε ήδη φτιάξει, και στη συνέχεια τοποθετούμε στο περιβάλλον μας αντικείμενα τα οποία το ρομπότ, βάσει των εντολών που έχουμε εμείς ορίσει, οφείλει να αποφεύγει. Ένα αυτοκίνητο, ένα δέντρο, έναν κάδο σκουπιδιών κτλ. Στη συνέχεια οπτικοποιούμε στο RV και πατάμε Add. Επιλέγουμε την κάμερα, OK, και βλέπουμε το τι βλέπει το ρομπότ με την κάμερα που του έχουμε τοποθετήσει. Έπειτα επιλέγουμε το LiDAR ή Laser Scan και βλέπουμε ότι όλα είναι εντάξει.